Καλησπέρα guys, Μάξιμος εδώ πέρα και σήμερα θα παίξω με έναν φίλο μου Free Fire για πέτη φορά στο κανάλι. Επίσης εχθές ήταν να κάνω βίντεο αλλά ήμουν λίγο απασχολημένος και δεν μπόρεσα. Πες γεια. Γεια. Ο φίλος μου είναι ο Hitman Alex και θα παίξουμε B-Ranked. Επίσης πριν αρχίσουμε θέλω να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο βίντεο επειδή με βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίζω. Πάτα start επειδή εσείς κάνει το lobby. Ωραία. Θα πάμε και 2 βίντεο. Ωραία, θα παίξουμε ένα B-Rank και μετά θα πάμε ένα 2 βίντεο. Πιο εύκολο είναι το Battle Royale να ξέρεις. Γιατί εκεί πέρα Το είναι ξέρω. bots. Πήρα 2 φορές μπούγια χθες. Γιατί μόνο 2 φορές έπαιξα. Εγώ χτες βαριέμαι να παίξω, οπότε κάθομαι και βλέπα ταινίες στη τηλεόραση. Πήρα και νέο emote. Έτσι να το κάνω στο δεις. Στο μπούτσο να λέγω. Αλλά σιγά με το καλό μου emote. Έχω πολλά Time to slice and dice. characters. Έχω αυτόνα, Αγγέλος. I won't let you suffer. Θέλει το καλό μου emote. That's loot. Τι θες ρε μπρο. Γιατί το κάνω. Δεν το κάνει. Μπάγκαρε λογικά. Θα το κάνω αυτομάτως. I never wanted to come to this place, but my choices were limited. Γέλα με Silver 1 είμαι εγώ ρε. ναι. Μαλάκα έπαιξα ranked χθες και δεν με ανέβηκα καν. Με brother ανεβαίνεις με ένα μάτς. Το ξέρω ρε brother, Επίσης, δεν ξέρω πώς μόνο να ανέβηκα. παίζεις B-Ranked, παίρνεις more. Δεν ξέρω ούτε εγώ πόσα rank. Στο Battle Royale δεν παίρνεις rank. Πού να ξέρω Πόσο εγώ πόσα. B-Ranked. Μαλάκα έχω παίξει τόσο το ranked. Λες να μην το ξέρω. Battle Δεν ξέρω. Royale. Οκ. Ξέρεις, ακριβώς που να πέσω. Δεν μ' αρέσει Ακριβώς αυτό. που να Δεν μ' αρέσει αυτό. Και εγώ ξέρω που θα πέσω. Let's go right here. Μπρο. Bro, right here, you have this sniper. Ναι, να πας εκεί πέρα για τον Έχει πάει. ένα Μην πέσεις μόνο. Τι είχαμε πει λέει. Μπήρα και μπήκαμε. Πάνω σου όμως στην ώρα. Μαλάκα πώς είναι εδώ ρε. Γι' αυτό ποτέ δεν πάω εκεί πέρα. Μπρο, γεια σου μπρο. Δεν πάω. Bro, γι' αυτό ποτέ δεν πάω εκεί πέρα. Γιατί εκεί πέρα πάνε όλα τα άτομα. Δεν είναι το ξέρω, θέλω να βρω όπλα και θα με τα πάρουν όλα. Και μετά λογικό να πεθάνω. Α, κοντά πέσαμε λογικό. Λίγο κοντά πέσαμε. Εδώ πέρα που έχω πέσει εγώ δεν έχω δει για πάρα πολλά άτομα, αλλά έχει που και που. Μετά δεν θέλω να πάω πέρα. Οκ, μ' αρέσει αυτό το όπλο. I need ammo. Μαλάκα τι βρήκα. I need ammo in the gun. Πολύ καλά όπλα βρήκα για αρχή. Εγώ ακόμα δεν έχω ξεκινήσει να λουτάρω γκάνια γιατί λουτάρα. Κοίτα, η Coins. αρχή είμαστε κομπλέ. Εγώ βρήκα κυρόπαλο και ούζι. Είμαι level 10 σε αυτό το account. Αλλά είχα παίξει και με άλλα account. Πήρες coins. Έχεις και σε 600 coins. Ναι. Κάθε φορά που παίρνουμε coins, κάθε φορά που παίρνει ένας coins παίρνει κι άλλος. Βρήκα sniper stock. Αυτό το από πίσω είναι το sniper. Εγώ με ένα παίζα Battle Royale και μέσα σε κουτί βρήκα sniper. Τυχαία. Το καλό το sniper. Το καλό είναι και το αγαπημένο μου sniper να Το ξέρεις. μαλάκα τους είχα σκάσει όλους headshot. Και έκανα κάπου μαλάκα 25 kills. Χθες που έπαιζα. Εγώ τα μόνος. πιο πολλά kills που έχω κάνει είναι σε Battle Royale 30 kills. Και τα είχα κάνει την ώρα που παίζα με call. Τώρα. Κοίτα, θέλω Βρήκα να helmet level 3. Κοίτα, θέλω να πάω να σκοτώσω άτομα, αλλά εκεί πέρα που θέλω να πάω και να σκοτώσω άτομα είναι full άτομα. Και είναι και καλή. Βάζει level 3 πάνω να το πάρω. Γιατί παίζουμε και B-Rank και δεν παίζουμε Battle Royale. Θα πάω, αλλά είναι ρίσκο για τη ζωή μου. Εσύ πώς έχεις φάει damage από τώρα, μπρο? Έχω φάει λίγο πριν έπεσα από ψηλά. Αυτό. Έχω ένα SMG που βαράει full γρήγορα. Οπότε όπως είναι θα τον ρίξω easy down.
Λίγα guys θα κάνω 2 βίντεο την εβδομάδα. Ποια? Μαλάκα είναι full άτομα εδώ. Όχι ρε πούστη, μου κλέψαν το kill. Εγώ έχω έρθει σε ένα μέρος που έχει actually πολύ καλό loot. Μαλάκα μου κλέψαν το kill. Τώρα θα ξεχάσω να αγοράσω λίγο πράγματα. Τους σκάσα 169 μπρο. Του ρίξα headshot. Εγώ αγόρασα ένα bag. Μπρο, απρόβλεπτη headshot έφαγε μπρο. Πήρα sniper ammo. Αυτά. Οκ, έχουμε καλό loot εδώ. Resources here. Οκ. Αλλά δεν είναι... Όχι να σου γάμεις τη μάνα. Πού. Με γάμισαν. Αν το κάνεις, σε έχω, δεν έχω ξαναγώ να σε. Ωρε πούστη, με γάμισαν. Πού πήγε ο Καριόλης που με γάμισε? Μπράσκι. Τώρα είμαι στο πιο επικίνδυνο μέρος όλου του map. Βρήκα μου. Μαλάκα, γάμα ένα γαμιόλι και ένας άλλος μαλάκα από κάπου, δεν ξέρω. Σε πού σε πήγε? Άρχισε να με γαμάει ρε μπρο. Εμένα έρθει εδώ πέρα ένας, αλλά έφυγε. Λογικά το ντουο του θα ήτανε. Αυτό είναι που πήγα να γαμίσω. Μαλάκα, είμαι μέσα. Πού πήγαινε? Είμαι στο φαρμοτόπια, αλλά μέσα στο κτίριο. Να το, Down. Τον έχεις down το μπει. Μαλάκα, τι έκανα? Μαλάκα, γιατί είναι τόσο low όλοι εδώ? Δεν έχω down. Γάμισα 2 μαλάκα. Μαλάκα, ναι καλά ρε, αυτό το ρόπαλο είναι full ωραίο. Πότε πήρα εγώ χρώμα στο ρόπαλό μου? Εγώ αυτή τη στιγμή έχω πάει το χαρό το κατάνα. Φιατζέλ. Αυτό το όπλο δεν ρίχνει βόμβες. Τι πάει το αίμα τώρα εκεί. Αου. Με γαμάει ντουο. Dead. Quadra kill. Dead. Ω μαλά μου βγω. Τι Dominating. λέτε guys, είναι καλός φάγιο. Bro, I'm dead. Help me. Ναι, τώρα δεν μπορώ μπρο. Μου τι έπεσε ένας μπαλάκας, βοήθεια. Μαλάκα, τους δίνω όλους headshot μαλάκα. Help me, θα πεθάνω. Πού είσαι ρε? Help me. Μαλάκα, είσαι 330 μέτρα μακριά μου, πού να σε Με σώσω? έκανε down. Πρέπει να με κάνεις revive. Γιατί πες και εσύ down, είχαμε. Θα σε κάνω. Ε, Είναι 12 άτομα. Οκ, έχω βρει ένα κοντινό revive σε σένα. Κι εγώ το έχω δει μπρο, δεν είμαι τυφλός. Head there. Χαμό, πρέπει να περιμένω 13 seconds. Ω μαλάκα κουτάκι, κάτσε να δούμε τι έχει. Please να έχει Δεξιά. hyper. Γκρόζα, έχει γκρόζα. Τέλος. Τέλεια. Να βλέπω το... Head there. Το βλέπω ρε Δεν μπρο. το βάλω, αλλά όχι. Το βλέπω ρε μπράλα, δεν είμαι τυφλός. Λούταρε το kill. Δεν το λούταρες. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, σχεδόν. Τι κόνια έχεις? Εκεί, καλά. Γκρόζα, αυτό δεν θυμάμαι το όνομά του. Capturing the Παραφάλι. revival point. Έτσι λέγεται. Βάλε κανένα glow wall, μη σου την πέσει κανένας με sniper, ρε. Σνάιπερ δεν πρόκειται να μου την πέσει κανένας. Μην το λες, γιατί εγώ έπαιζα Δεν έχω squad και έφαγα glue. sniper ήδη. Δεν έχω γκλου, ρε μαλάκα. Δεν έχω γκλου. Έχεις Α, μαλάκα, έχω... ποιο είναι? Μαλάκα δεν τα είδα. Ωραία. Ωραίος. Σχεδόν full. Μαλάκα, αυτός όλοι είχαν φάει headshot. Καλύψου. Bro. I'm revive. Πώς? Πάκου τι είπα. Έχει 3 κουτιά δίπλα μας, δεν τη φας. Έγινες ρε μαλάκα. Γαμώ τη μάνα στην καριόλα την πουτάνα. Κάτσε. Δεν μπορώ να φέρω γιατί δεν έχω όπλα. Οπότε θα πέσω κοντά. Το γαμώ το σπίτι σου, Αλέξανδρε. Τι λέω. Πάω να λουτάρω ένα κουτάκι που έχει εδώ πέρα. Ό,τι και να έχει είναι γαμάτο. Μαλάκα, τα δικά μου όπλα είναι αυτά. Head there. Ευχαριστώ, Τζαμό.
Πού έχει πάει το άλλο κουτί, ρε μαλάκα. Τέλεια. Μαλάκα πάνε κάνε με revive. Είναι 8 άτομα, δεν παίζει να το κάνεις. Παίζει. Αρκεί να γλώ, αρκεί να γλώ, οπλάψα. Είναι εκεί πέρα κάποιος Λέξη, μην κάνεις απούσεις τώρα. Μόνο να κυλήσεις κάνει ρε. Ναι, πήγα να κάνω δεύτερα, αλλά με συντάγει. Θα σου δείξω, μαλάκα πήγαινε δες το βίντεο μου μόλις το κάνα upload. Να δεις μαλάκα τι headshot του είχα ρίξει. Δεν τον έριξες εσύ down. Όχι θέλω. Ρε το είχε κάνει. Μαλάκα! I'm not dead. You are dead, official dead. Έχει καλά όπλα. I see about that. Μα δεν είμαι dead, δεν είμαι dead. Κάτσε, πόσο... Πώς γίνεται να έχει 700 HP. Έχει τον καλό player, ρε μαλάκα. Και λέει να το σλίβνο μου ανέβηκε καθόλου. Μαλάκα πήγε να μου πήγε Έχω με σε full κοντά ώστε να πάω gold 3 αρέσει. Λοιπόν, επειδή κάποιος έχασε Level up πήρε. leveled up, Level 3. μπρε, Να σου κάνω κάτι. Να στιγμή. Όχι, να Εκεί μην πέρα με κάνεις. στα πλάγια πρέπει να βάλεις κάτι. Τέτοια. θα δούμε, θα βάλω. Ξέρω να σου βάλω καλά θες. Να, Οκ. attack και ροζ θα βάλω σίγουρα. Bro, δεν είναι ανάλογο στους players. Είναι ανάλογο το Κάζει. καθένα. Ξέρω τι έχει ο καθένας κάσει. Να είμαστε Δεν ξέρω τους players μου. Τουλάχιστον εγώ παίζω πιο πολλά χρόνια από σένα Free Fire. Εστώ κάτι παραπάνω από σένα. Τι λέει ο Blood. Μπρο, μάθε αγγλικά και μετά μίλα. Σκάσε να κάνεις έτσι. Οκ, έβαλε. Everything for the family. Time to slice. Chihuahua. Θα πάρω αυτό να το boost. Επειδή έχει πολύ HP. Πάτα start. Βασικά πάμε 2 βίντεο. Γιατί είχα πει ότι μετά τον BR θα πάμε 2 βίντεο. Οκ, αυτό γίνει σαν μήνυ. Έχω έναν που το λένε μαφιόζης. Και δεν ξέρω αν είναι Έλληνας ή όχι. Αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι είναι άχρηστος. Μπρο, θα βγω από το πάρτι αν δεν πας. Εγώ άλλαξα λίγο κάτι στα πλάγια που θα βάλω. Αυτός ο πλάγια που έχεις πάρει είναι άχρηστος, να ξέρεις. Πάμε 2 βίντεος. Ναι. Δεν με κάνει τη μουσική από πλέον που έχεις πάρει, αλλά ξέρεις τι. Μπρο, σταμάτα να μιλάς χωρίς να ξέρεις. Ξέρω. Μια χαρά player είναι. Κάνει αυτή η μουσική, αλλά δεν σε χιλιάρει. Όχι, δεν σε χιλάρει, επειδή εσένα σε πυροβολάνε και είσαι άχρηστος. Δεν μπορεί να βάλεις ένα iglu, δεν σημαίνει ότι δεν σε χιλάρει κιόλας. Γιατί εμένα μια χαρά με χιλάρει. Ω μαλάκα, το weekend του είναι ωραίο. Σίγουρα πιο ωραίο το πρώτο. Εντάξει, το weekend είναι σε όλους ωραίο. Όχι, δεν είναι σε όλους. Σε πολλούς είναι. Στην Γκέλ είναι για τον Μπούτσο. Responsibility is on my Ο Λίον δεν έχει κανένα weekend. Γιατί στον Χαγέτο που είναι στην αρχή είναι σαν λουμπάς και μετά είναι σαν προ. Γιατί είναι σαν νουμπάς, μπρο. Θα πάτε start. Α, πάτα start ρε βλάκα. Είσαι κάτι κάνει. Α, κάτσε, είσαι καλή. Oh my god. Μόλις έκανα awakening άλλο ένα player. Hold on, κάτσε να το δείξει. Ω, πάρε, τι λες τώρα. Κάτσε που να βάλω το πρώτο. Βάλω το εδώ. Κάτσε να πέφτει αυτό που έχω πάρει τώρα. Ξαναμπαίνω λίγο Free Fire. Μισό λεπτάκι. Οκ.
Γιατί εγώ με σένα στο λόμπι δεν μπαίνω. Γιατί κάνω βίντεο και πρέπει να μπω γρήγορα. Θα μπεις ρε Μπρέντα. Όχι, δεν κάτσω να περιμένω εγώ τι κάνεις μαλάκα. Πάω μόνος μου. Πάω ένα βιένας. Ωραία, είμαι ready. Ναι, οκ. Πάμε. Τώρα εγώ δεν είμαι ready, bye. Έλα εσύ. Τι να πω έτοιμος. Οκ, μπράβο σου. Δεν κάτσω να στο έχω μπροστά στο βίντεο με σένα. Οκ. Καλά, πάω να Βιέννας και μετά αν είσαι έτοιμος τα λέμε. Ήμουν ήδη έτοιμος, αλλά έφυγε. Δεν με χιλάρει η μουσική και γιατί την έχω ρε μαλάκα. Για πες μας. Επειδή εντάξει δεν σε χειράλι, δεν σε χιλάρει. Μια χαρά χιλάρει. Πάω τον γκρόζα. Και. Ωραία. Θα πάρω σνάιπερ, αλλά άστο. Μπορώ να πάρω μετά, αν ξαναδιαλέξω. Α, καλά ρε μπρο, νουμπάς ήταν. Απλά έτσι όπως ήταν η μαλάκα. Σαν το πεθαμένο ήταν. Εγώ πάω ένα Βιέννα. Κι εγώ ένα Βιέννα είμαι. Αυτός είναι... Μπήκα. Α, οκ, έχει φύγει από εδώ. Ω, μαλάκα. Μαλάκα, τι νουμπάς είναι αυτός. Και πώς έχει πάρει το Κριστιάνο Ρονάλντο, ρε μαλάκα. Τον έχω. Είναι άλλος ένας που μοιάζει με... που κάνει τη μουσική σαν αυτή που είσαι εσύ. Αλλά ξέρεις τι. Σε αυτό τον ένα, η μουσική σε χιλάρει. Και σου δίνει καλό χιλ. Ρε μαγκής, εσείς τι λέτε, αυτός πέφτει σε χιλάρι ή όχι. Γιατί αυτός θα μας τρελάνει τώρα. Σε χιλάρει αν έχει πολύ. Τι όχι πολύ ρε μαλάκα, δηλαδή πόσο θες να σε χιλάρει. Ένα νομπάκι σήμερα. Πω γάμο, τι μάνα στην κάρη. Δεν τον έχω σε σναϊπεριά. Πώς να μου λύσει. Πρέπει να του ρίξω Πώς να headshot. μου λύσει. Όχι με έκανα μούλι. Ήταν μούλι. Σκάσε μπρο. Μου έκανες 5 χρόνια μπροστά στην κάμερα. Πού είναι ρε μαλάκα. Όχι μαλάκα. Πω χαμό τι πουτάνα τη μάνα σου. Πήρες και σνάιπερ Μαλάκα άλλη μια φορά να μου ρίξει. Τι, πώς με έκανε easy down ρε. Πώς μου πάτησε 500 έτσι θα το βρω. Όχι μαλάκα. Γάμω το σπίτι σου. Όχι είναι πούστη. Δεν το έχω μόνο με σνάιπερ μαλάκα. Γιατί να μου πήρε μόνο πιστολάκι άλλος. Θα πάρω αυτό το πιστολάκι. Mace 10. Αυτά. Αυτά πιστεύω τον έχω. Δεν είμαι και τόσο καλός με τα snipers. Είμαι και με όπλα που δεν είμαι καλός. Όπως τα snipers. Ναι μπρο, κρυφτό θα παίξουμε τώρα. Down. Τον εγάμισα, ναι. Dead. Αφού είπα τον έχω με τον Mace 10. Το σκόρσες ένα. 3-2. Τον νικάω. Εμένα 2-1, με νικάει. Με νικάει για ένα. Κοίτα είναι καλός, αλλά μόνο... είναι καλός, αλλά όχι και τόσο μπρο. Έτσι Εμένα και... είναι actually καλός. Έτσι και φάω καβλέ από αυτόν ο μαλάκα θα Έτσι βρίζω. και μετά πίσω μαλάκα. Πού είναι όμως. Μπαμ! One shot το headshot του πάτησα ρε. Τώρα Πάτησα θα χειροτήρι του Πού στον πέο έχει πάρει ρε μαλάκα. Του πάτησα χειροτήρι εγώ και έφυγε. Easy kill.
Όχι μαλάκα. Oh, Dead. Τώρα. 4-2 μαλάκα. No, Match point. όλοι. Είναι match point, ωραία. Από ό,τι θυμάμαι καλά στα 5. Αυτό. Τι θα πάρει τώρα. Μόνο μία MP5 και εσύ 6, οκ. Οκ. Dead. Μου παίξεις το Το πήρα, μαλακία. το πήρα την πουλιά. Εμένα με λυπάει τα δύο. Μπρο ήταν easy. Μόνο λίγο με το sniper τα βρήκα λίγο σκούρα. Πάει 20 λεπτά βίντεο μόνο εδώ. Άντε παίζω άλλο ένα. Μετά θα κλείσουμε. Για να μην βγει πολύ μεγάλο το βίντεο. Βλέπω το μόλι. Το Big Head είναι μαλακα. Νομίζω ότι το έχω παίξει μόνο μια φορά όμως. Έτσι με kit. Με έκανε down ο μαλάκας. Χρόνο θα πάρω μόνο. Θα πάρω μόνο CR7. Εδώ πέρα μαλακα, please να διαλέξω εγώ στο sniper. Να του δείξω από εδώ πέρα. Homer και Touch. Λοιπόν, Καλά μαλακία εδώ. και. Διάλεξε το απλά. Oh, actually, I'm gonna lose. Δεν παίζει να το έχω τόσο μακριά. Με έκανε down. Έχασα. Πάλι μπήκες μπρο. Ναι, θα μπω άλλη μία. Πώς πάει τόσο κάτω η κάμερα μου. Dead. Το είχα και εγώ τώρα είμαι στα γρήγορα. Να κάτσε το κόμμα. Θα βάλω... Άρα αυτά. Ωραία, μαλάκα μου τον έριξε καλά με το sniper. 1-1. Ναι, Πρέπει να φωτίσω. βάλω εκεί. Πού? Εκεί πέρα ρε τυφλέ. Οκ. Μισό λεπτό όμως. Οκ, εσύ 6 και 5,90. Είναι μουλής. Από εδώ, καλά ρε πουστάκι. Τι λέει βρε μαλάκα. Πω ρε πούστη. Έπαιξε βρώμικα μπρο. Από εδώ ξανά. Μαλάκα είναι καλά ρε πούστη. Πήγαινε ο πούστης. Τον καριόλι. Τον γκέι. Γκρόζα. Τη γάμισε μπρο. Ας ελπίσουμε βασικά. Γιατί είναι και λίγο πουστράκι αυτό. Έχει καλή τακτική ο βρωμιός. Dead. Εντάξει μαλάκα με τον Γκρόζα. Του ρίξε 153 με τον Γκρόζα μαλάκα και μετά bye dead. Αυτό δεν είναι το first account μου, έχω παίξει 4 χρόνια στο Fire. Αλλά και με το ίδιο account. Τώρα χάμισα. Δεν έχω κάνει για πάρα πολλά πράγματα. Έχω κάνει για 5-6 accounts. Συνολικά. Μαλάκα χίλα ρε. Πού πας μόλι καριόλα, πού πας. Τώρα διαλέγει αυτός. Έφυγε, τι πούσε.
Μη 4α, ναι, βαριέμαι να πω όλο το όνομα. Μη P5, οκ. Έχει πάρει τα καλά τα γκάνια. Έχει πάρει καλά γκάνια. Down να μου πεις. Down. Έτσι μπράβο, μόνο down. Λοιπόν, Ωραία. Βρε μαλάκα γάμο την πουτάνα. Ναι ρε, δεν με έχει λάρει, δεν βλέπετε ρε guys. Μόνο healing μου έκανε αυτός ο παίχτης. Μαλάκα τι του έκανα. Air headshot μαλάκα. Air headshot. Ο πρώτος δεν μπορεί να σκοτώσει με τα ίδια του τα καλά τα όπλα. Μαλάκα. Μπρο, please σταμάτα να κάνεις έτσι. Σταμάτα να κάνεις έτσι, μπρο. Μαλάκα, γιατί είναι τόσο runner. Dead. Κι άλλο μπουλιά. Μαλάκα, γιατί είναι όλοι τόσο μπουλιά. Δεν μπορώ να σταματήσω να τρέχω. Για δούμε, πήραμε τίποτα. Down ο Μούλος. Ο Μούλος down. Οκ. Αυτό ήταν το βίντεο guys, ελπίζω να σας άρεσε. Θα ξανακάνω βίντεο Free Fire. Θα κάνω πολλά βίντεο Free Fires. Τώρα ξανά βίντεο λογικά ή την Πέμπτη ή την Παρασκευή θα ξανάρθει. Θα προσπαθήσω να φτιάξω ένα πρόγραμμα. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Bye.